του Συλλόγου Εμμανουήλ Παπάς την εμπειρία από τη συμμετοχή μας στο πρόγραμμα Leader Σερών. Ο σύλλογος μας εδρεύει σε ένα μικρό χωριό της Σεραϊκής Επαρχίας. Είναι όμως ένα χωριό μικρό, αλλά με μεγάλη ιστορία και με βαθιά πολιτιστική συνείδηση. Ο Πολιτιστικός Σύλλογος Εμμανουήλ Παπάς του χωριού μας αξιοποίησε στο έπακρο τα κονδύλια του προγράμματος, απορροφώντας το 100% της χρηματοδότησης και δημιουργώντας απαραίτητες υποδομές για τη συνέχιση και αναβάθμιση των πολιτιστικών δράσεων στη γενέτειρα του εθνικού μας ήρωα, του Εμμανουήλ Παπά. Τι πετύχαμε με το Leader? Λοιπόν, εκδώσαμε 2 ιστορικά λευκώματα, τα οποία τα έχω μαζί μου. Το πρώτο, Εμμανουήλ Παπάς και η γενέτειρά του. Είναι ιστορικό λεύκωμα του συγγραφέα και συγχωριανού μας, του Βασίλη Κάρτσκου. Εμμανουήλ Παπάς, στο λεύκωμα αυτό πρόκειται για κείμενα με 144 έγχρωμες σελίδες, με πλούσιο φωτογραφικό υλικό και ανέκδοτα ή δημοσιευμένα έγγραφα από το πλούσιο αρχαιακό υλικό του ήρωα Εμμανουήλ Παπά, αλλά και από άλλες πηγές, και οι οποίες φυσικά έχουν πολύ μεγάλη ιστορική σημασία για τους ερευνητές, αλλά όχι μόνο, και για το ευρύ κοινό. Μέσα στο λεύκωμα προβάλλουμε το ιστορικό και το πολιτιστικό υλικό του χωριού Εμμανουήλ Παπά μέσα στους αιώνες. Το λεύκωμα περιέχει στοιχεία για την ιστορία του Εμμανουήλ Παπά, του ήρωα, και φωτογραφίες αρχείων που συνοδεύονται από κείμενα. Έχει διανεμηθεί σε όλα τα σχολεία του νομού μας και σε φορείς και φυσικά και σε συνεργαζόμενους συλλόγους της Αθήνας και της Θεσσαλονίκης. Λοιπόν, το δεύτερο λεύκωμα. Σχολαρχείο «Τα λαμπρά εκπαιδευτήρια της Δοβίστης». Η ιστορία της αστικής σχολής Δοβίστης είναι η ιστορία της γενέτειρας του Εμμανουήλ Παπά, του ήρωα. Είναι η ιστορία των κατοίκων της και είναι η ιστορία της Μακεδονίας τα τελευταία 150 χρόνια. Λοιπόν, αυτά τα έχω μαζί μου και όποιος θέλει μπορεί να επικοινωνήσει μαζί μου, τα δίνουμε δωρεάν. Τι άλλο πήραμε? Προμηθευτήκαμε εξοπλισμό εκδηλώσεων. 50 τραπέζια, 300 καρέκλες, για να μπορούμε να κάνουμε με αξιοπρέπεια τις εκδηλώσεις μας. Αποκτήσαμε παραδοσιακές φορεσιές, 12 γυναικείες, 12 ανδρικές. Κάποια δείγματα έχουμε μαζί μας. Έχουμε 2 γυναικείες και 1 ανδρική μαζί μας. Ενισχύσαμε την υλικοτεχνική υποδομή του συλλόγου με ένα οπτικοακουστικό σύστημα. Ηχεία, μικροφωνική κονσόλα, μικρόφωνα, προτζέκτορα, οθόνη προβολής. Δημιουργήσαμε μια επίσημη ιστοσελίδα του συλλόγου μας. Εξοπλίσαμε το ιστορικό κτίριο του σχολαρχείου, το οποίο για τις ανάγκες του προγράμματος Leader μας παραχωρήθηκε από τον Δήμο Εμμανουήλ Παπά ως έδρα του συλλόγου. Δήμαρχε, και πάλι ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, αυτό το κτίριο, το ιστορικό κτίριο, το εξοπλίσαμε με προθήκες και έπιπλα και φυσικά αποκτήσαμε επιτέλους βεστιάριο για τις φορεσιές μας. Προμηθευτήκαμε οικιακές ηλεκτρικές συσκευές απαραίτητες για τη λειτουργία της έδρας μας. Και με όλα αυτά ενισχύσαμε φυσικά ουσιαστικά τη δυνατότητά μας να οργανώνουμε και να φιλοξενούμε εκδηλώσεις υψηλού επίπεδου, όπως είναι θεατρικές παραστάσεις. Και εδώ θα σας πω ότι έχουμε μια ενεργή θεατρική ομάδα στο χωριό μας, στο Σύλλογο, χορευτικές συναντήσεις, φεστιβάλ, ημερίδες. Και να πω ότι για μας το Leader δεν ήταν απλώς ένα χρηματοδοτικό εργαλείο. Ήταν καταλήτης. Για να ονειρευτούμε με μεγαλύτερη κλίμακα, για να τολμήσουμε και να υλοποιήσουμε πράγματα που διαφορετικά θα ήταν μόνο σε ιδέες. Και θέλω να τονίσω ιδιαίτερα την άριστη συνεργασία που είχαμε με την ΑΝΕΣΕΡ. Η ανταπόκριση, η υπομονή, η καθοδήγηση, η ανθρώπινη προσέγγιση των στελεχών της έκαναν τη διαδικασία υλοποίησης όχι μόνο επιτυχημένη, αλλά και εκπαιδευτική. Δεν αισθανθήκαμε ποτέ μόνοι. Πάντα υπήρχε άνθρωπος της ΑΝΕΣΕΡ να απαντήσει σε οποιαδήποτε απορία μας, να μας βοηθήσει, σε οποιαδήποτε τεχνική δυσκολία, να μας προτείνει λύση. Και εδώ ιδιαίτερα θα ήθελα να ευχαριστήσω για την βοήθεια την Διευθύντρια της ΑΝΕΣΕΡ, την κυρία Ελένη Τριανταφύλλου, και επίσης και τον κύριο Δημήτρη Καραγιώζη. Και επιτρέψτε μου
έδωσε μια ειδική αναφορά στη συνεργασία μου με το γραφείο του συμβούλου μας του Κώστα Βέρου και ιδιαιτέρως στην Άννα Χριστοφορίδου. Η Άννα είναι υπάλληλος του γραφείου, αλλά ήταν σε όλη τη διάρκεια δίπλα μου, με υποστήριξε, με καθοδήγησε, μου έλυσε όλα τα προβλήματα και εξήγησε όλες τις διαδικασίες. Και αυτό ήταν πάρα πολύ σημαντικό. Η συμβουλή της ήταν πραγματικά πολύτιμη και ουσιαστική. Λοιπόν, η διαδρομή μας, αν είχε δυσκολίες, ναι, υπάρχει μια δυσκολία στην χρηματική ρευστότητα. Όλες οι πληρωμές γινόταν από εμάς με τραπεζικό έμβασμα και μετά η εκταμείευση ερχόταν από την ΑΝΕΣΕΡ μετά από μερικούς μήνες, όπως και προβλεπόταν από τη διαδικασία. Αυτή είναι η διαδικασία. Αυτό όμως τι μας έμαθε? Να προγραμματίζουμε, να συνεργαζόμαστε και να βρίσκουμε εσωτερικές λύσεις για τα προβλήματα της ρευστότητας. Τα καταφέραμε, τα κάναμε. Και το πιο σημαντικό, αυτό απέδειξε ότι μια ομάδα ανθρώπων όταν πιστεύει σε ένα έργο συγκεντρώνει δυνάμεις για να τις ολοκληρώσει. Και κάτι άλλο σημαντικό. Καλλιεργήσαμε μια νοοτροπία. Ότι ναι, γίνεται. Αυτό γίνεται. Πραγματικά. Ακόμη και σε ένα μικρό χωριό μπορούν να γίνουν μεγάλα πράγματα. Λοιπόν, και θέλω να δηλώσω, είναι πραγματικά η τιμή μας να συμμετέχουμε και να είμαστε μέρος αυτής της όλης μεγάλης επιτυχίας. Κλείνοντας, θα ήθελα να απευθυνθώ ιδιαίτερα σε εκπροσώπους των πολιτιστικών συλλόγων. Ξέρω ότι υπάρχουν μεταξύ μας και πολιτιστικοί σύλλογοι και άλλων φορέων που βρίσκονται σήμερα εδώ, αλλά και όσους μας ακούνε. Θέλω να τους πω από προσωπική εμπειρία να τολμήσουν, να μην φοβηθούν τη διαδικασία, τη γραφειοκρατία και τις απαιτήσεις. Τα προγράμματα τύπου Leader είναι μοναδική ευκαιρία. Είναι μοναδική ευκαιρία να υλοποιήσει κάποιους στόχους και όνειρα τα οποία για χρόνια μένουν στα συρτάρια. Δεν χρειάζεται κανείς να έχει τα πάντα έτοιμα. Χρειάζεται να έχεις όραμα, διάθεση συνεργασίας και πίστη στις δυνάμεις σου. Και με σωστούς ανθρώπους δίπλα σου όλα γίνονται. Εμείς είχαμε τέτοιους ανθρώπους δίπλα μας. Και η διαδρομή τότε γίνεται βατή και το αποτέλεσμα δικαιώνει την κάθε προσπάθεια. Τα εργαλεία υπάρχουν, αξιοποιήστε τα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ θερμά για ακόμη μια φορά για την πρόσκληση στην όμορφη εκδήλωση, για τη συνεργασία και για την εμπιστοσύνη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάμε και στο